Η τηλεόραση. Η τηλεόραση. Το ραδιόφωνο. Το ραδιόφωνο. Ο ανεμιστήρας. Ο ανεμιστήρας. Το κλιματιστικό. Το κλιματιστικό. Ο φούρνος. Ο φούρνος. Το κινητό τηλέφωνο. Το κινητό τηλέφωνο. Το σταθερό τηλέφωνο. Το σταθερό τηλέφωνο. Ο φούρνος μικροκυμάτων. Ο φούρνος μικροκυμάτων. Το ψυγείο. Το ψυγείο. Ο υπολογιστής. Ο υπολογιστής. Το σίδερο. Το σίδερο. Το πλυντήριο. Το πλυντήριο. Φορτίζω το κινητό μου. Φορτίζω το κινητό μου. Η μπαταρία. Η μπαταρία. Η κάμερα. Η κάμερα. Ο φορτιστής. Ο φορτιστής. Το ρολόι. Το ρολόι. Η συσκευή. Η συσκευή. Το τάμπλετ. Το τάμπλετ. Η καφετιέρα. Η καφετιέρα. Το μίξερ. Το μίξερ. Το μπλέντερ. Το μπλέντερ. Το τηγάνι. Το τηγάνι. Η κατσαρόλα. Η κατσαρόλα. Το κουτάλι. Το κουτάλι. Το μαχαίρι. Το μαχαίρι. Το πιρούνι. Το πιρούνι. Το τραπεζομάντιλο. Το τραπεζομάντιλο. Το πιάτο. Το πιάτο. Το μπολ. Το μπολ. Το τραπέζι. Το τραπέζι. Η καρέκλα. Η καρέκλα. Το κρεβάτι. Το κρεβάτι. Το μαξιλάρι. Το μαξιλάρι. Ο καναπές. Ο καναπές. Η ντουλάπα. Η ντουλάπα. Το δωμάτιο. Το δωμάτιο. Το διαμέρισμα. Το διαμέρισμα. Το ασανσέρ. Το ασανσέρ. Ο όροφος. Ο όροφος. Τα μωρομάντιλα. Τα μωρομάντιλα. Η κρέμα προσώπου. Η κρέμα προσώπου. Το βαμβάκι. Το βαμβάκι. Το ξηραφάκι. Το ξηραφάκι. Οι μπατονέτες. Οι μπατονέτες. Το αποσμητικό. Το αποσμητικό. Το χαρτί υγείας. Το χαρτί υγείας.
Η χαρτοπετσέτα. Η χαρτοπετσέτα. Η οδοντογλυφίδα. Η οδοντογλυφίδα. Το σαπούνι. Το σαπούνι. Σκούπα. Σκούπα. Σφουγγάρι. Σφουγγάρι. Σφουγγαρίστρα. Σφουγγαρίστρα. Σαπούνι. Σαπούνι. Κουβάς. Κουβάς. Χαρτί κουζίνας. Χαρτί κουζίνας. Σκόνη. Σκόνη. Ηλεκτρική σκούπα. Ηλεκτρική σκούπα. Πλυντήριο ρούχων. Πλυντήριο ρούχων. Απορρυπαντικό. Απορρυπαντικό. Μαλακτικό. Μαλακτικό. Σακούλα σκουπιδιών. Σακούλα σκουπιδιών. Γάντια. Γάντια. Βούρτσα. Βούρτσα. Καθαριστικό τζαμιών. Καθαριστικό τζαμιών. Φαράση. Φαράση. Καθαριότητα. Καθαριότητα. Λεωφορείο. Λεωφορείο. Πλοίο. Πλοίο. Βάρκα. Βάρκα. Ποδήλατο. Ποδήλατο. Αυτοκίνητο. Αυτοκίνητο. Φορτηγό. Φορτηγό. Τραμ. Τραμ. Μέτρο. Μέτρο. Τρένο. Τρένο. Αεροπλάνο. Αεροπλάνο. Τροχόσπιτο. Τροχόσπιτο. Περιπολικό. Περιπολικό. Ταξί. Ταξί. Μοτοσικλέτα. Μηχανή. Μοτοσικλέτα. Μηχανή. Σκούτερ. Σκούτερ. Πατίνι. Πατίνι. Κεφάλι. Πονάει το κεφάλι μου. Πρόσωπο. Μάτι in singular, μάτια in plural. Η κοπέλα έχει πράσινα μάτια. Φρύδι in singular, φρύδια in plural. Η Μαρία έχει όμορφα φρύδια. Η Μαρία. Μύτη. Μέτωπο. Στόμα. Χείλη. Μαλλιά. Χτενίζω τα μαλλιά μου. Σώμα. Χέρι in singular, χέρια in plural. Πόδι in singular, πόδια in plural. Γόνατο in singular, γόνατα in plural. Στομάχι. Κοιλιά. Λαιμός. If any part of your body hurts, you can say one of these phrases or use the sample. For example, πονάει το πόδι μου. Πονάει το χέρι μου. Πονάει το κεφάλι μου. Πονάει το γόνατό μου. Πονάει η κοιλιά μου. Ζευγάρι. Ζευγάρι. Ενήλικας. Ενήλικας. Γείτονας. Γείτονας. Γειτόνισσα. Γειτόνισσα. Πατριός. Πατριός.
Μητριά. Μητριά. Νονά. Νονά. Νονός. Νονός. Ξαδέλφη. Ξαδέλφη. Ξάδελφος. Ξάδελφος. Σύζυγος. Σύζυγος. Συγγενής. Συγγενής. Αδέρφια. Αδέρφια. Πεθερά. Πεθερά. Πεθερός. Πεθερός. Εγγονή. Εγγονή. Εγγονός. Εγγονός. Εγγόνια. Εγγόνια. Ανιψιά. Ανιψιά. Ανιψιός. Ανιψιός. Φίλος. Φίλη. Φίλος. Φίλη. Γνωστός. Γνωστή. Γνωστός. Γνωστή. Είδα ένα γνωστό στο δρόμο. Είδα ένα γνωστό στο δρόμο. Καπέλο. Καπέλο. Σκούφος. Σκούφος. Κασκόλ. Κασκόλ. Σκουλαρίκια. Σκουλαρίκια. Κολιέ. Κολιέ. Γάντια. Γάντια. Ομπρέλα. Ομπρέλα. Δαχτυλίδι. Δαχτυλίδι. Ρολόι. Ρολόι. Γυαλιά. Γυαλιά. Γυαλιά ηλίου. Γυαλιά ηλίου. Πορτοφόλι. Πορτοφόλι. Τσάντα. Τσάντα. Χαρτοφύλακας. Χαρτοφύλακας. Ζώνη. Ζώνη. Βαλίτσα. Βαλίτσα. Τσάντα πλάτης. Σακίδιο. Τσάντα πλάτης. Σακίδιο. Το υπόλοιπο. Το υπόλοιπο. Το νόμισμα. Το νόμισμα. Η ανταλλαγή νομισμάτων. Η ανταλλαγή νομισμάτων. Ο τραπεζικός λογαριασμός. Ο τραπεζικός λογαριασμός. Το βιβλίο καταθέσεων. Το βιβλίο καταθέσεων. Το ταμείο. Το ταμείο. Η πληρωμή. Η πληρωμή. Η τιμή. Η τιμή. Το προϊόν. Το προϊόν. Ο ταμείας, η ταμείας. Ο ταμείας, η ταμείας. Η απόδειξη. Η απόδειξη. Το τιμολόγιο. Το τιμολόγιο. Ο λογαριασμός. Ο λογαριασμός. Η κατάθεση. Η κατάθεση. Το δάνειο. Το δάνειο. Το επιτόκιο. Το επιτόκιο.
Οι αποταμιεύσεις. Οι αποταμιεύσεις. Η ανάληψη. Η ανάληψη. Η μεταφορά χρημάτων. Η μεταφορά χρημάτων. Το ATM. Το ATM. Ο λογαριασμός ταμιευτηρίου. Ο λογαριασμός ταμιευτηρίου. Η επιταγή. Η επιταγή. Το γυμναστήριο. Το γυμναστήριο. Η μπάρα με βάρη. Η μπάρα με βάρη. Το βάρος. Το βάρος. Ο πάγκος γυμναστικής. Ο πάγκος γυμναστικής. Η άσκηση. Η άσκηση. Γυμνάζομαι. Γυμνάζομαι. Ο αλτήρας. Ο αλτήρας. Το εργόμετρο. Το εργόμετρο. Το ελλειπτικό μηχάνημα. Το ελλειπτικό μηχάνημα. Ο διάδρομος τρεξίματος. Ο διάδρομος τρεξίματος. Η μπάλα σκίσεων. Η μπάλα σκίσεων. Το στρώμα. Το στρώμα. Το κοπηλατικό μηχάνημα. Το κοπηλατικό μηχάνημα. Προβολή. Προβολή. Η κάμψη. Η κάμψη. Η άσκηση κοιλιακών. Η άσκηση κοιλιακών. Ο μυϊκός πόνος. Ο μυϊκός πόνος. Ο πόνος. Ο πόνος. Η έλξη. Η έλξη. Τα αποδυτήρια. Τα αποδυτήρια. Η διάσταση. Η διάσταση. Οι διαστάσεις. Οι διαστάσεις. Κεοθερμίδες. Κεοθερμίδες. Η θερμίδα. Η θερμίδα. Τα αθλητικά παπούτσια. Τα αθλητικά παπούτσια. Η συνδρομή. Η συνδρομή. Δωρεάν δοκιμαστική προπόνηση. Δωρεάν δοκιμαστική προπόνηση. Το πολυόργανο γυμναστικής. Το πολυόργανο γυμναστικής. Το μηχάνημα εκτάσεων ποδιών. Το μηχάνημα εκτάσεων ποδιών. Ο πάγκος με κλίση. Ο πάγκος με κλίση. Η τροχαλία. Η τροχαλία. Η ζώνη άρσης βαρών. Η ζώνη άρσης βαρών.
Οι ημάντες αντίστασης. Οι ημάντες αντίστασης. Το σχοινάκι. Το σχοινάκι. Η μπάρα έλξεων. Η μπάρα έλξεων. Η κοιλιακή. Η κοιλιακή. Τα καθίσματα. Τα καθίσματα. Η άρση θανάτου. Η άρση θανάτου. Η πίεση σώμων. Η πίεση σώμων. Η κάμψη γονάτων. Η κάμψη γονάτων. Το πιλάτες. Το πιλάτες. Προπόνηση. Προπόνηση. Η ομαδική προπόνηση. Η ομαδική προπόνηση. Το αερόμπικ. Το αερόμπικ. Κάνω προθέρμανση. Κάνω προθέρμανση. Χαλαρώνω. Χαλαρώνω. Η κυκλική προπόνηση. Η κυκλική προπόνηση. Η σάουνα. Η σάουνα. Το κάθισμα με βάρη. Το κάθισμα με βάρη. Οι προβολές με αλτήρες. Οι προβολές με αλτήρες. Η γέφυρα γλουτών. Η γέφυρα γλουτών. Η γιόγκα. Η γιόγκα. Το CrossFit. Το CrossFit. Το bodybuilding. Το bodybuilding. Οι πολεμικές τέχνες. Οι πολεμικές τέχνες. Η προπόνηση δύναμης. Η προπόνηση δύναμης. Η αερόβια άσκηση. Η αερόβια άσκηση. Η αναερόβια άσκηση. Η αναερόβια άσκηση. Η γυμναστική με το βάρος του σώματος. Η γυμναστική με το βάρος του σώματος. Η functional training, η λειτουργική προπόνηση. Η functional training, η λειτουργική προπόνηση. Ομμής. Ομμής. Ημίες. Ημίες. Η μυϊκή ενδυνάμωση. Η μυϊκή ενδυνάμωση. Η αντοχή. Η αντοχή. Η μυϊκή τόνωση. Η μυϊκή τόνωση. Η μυϊκή αποκατάσταση. Η μυϊκή αποκατάσταση. Η μυϊκή μάζα. Η μυϊκή μάζα. Οι κράμπες. Οι κράμπες. Το σωματικό λίπος. Το σωματικό λίπος. Η λιποδιάλυση.
Η λιποδιάλυση. Το σωματικό βάρος. Το σωματικό βάρος. Οι υδατάνθρακες. Οι υδατάνθρακες. Η πρωτεΐνη. Η πρωτεΐνη. Τα λιπαρά. Τα λιπαρά. Το μεταβολικό σύστημα. Το μεταβολικό σύστημα. Ο βασικός μεταβολισμός. Ο βασικός μεταβολισμός. Πόσο κοστίζει η μηνιαία συνδρομή για το γυμναστήριο? Πόσο κοστίζει η μηνιαία συνδρομή για το γυμναστήριο? Πόσες φορές μπορώ να επισκεφθώ το γυμναστήριο με αυτή τη συνδρομή? Πόσες φορές μπορώ να επισκεφθώ το γυμναστήριο με αυτή τη συνδρομή? Υπάρχει ημερήσιο πάσο. Υπάρχει ημερήσιο πάσο. Προσφέρεται προσωπική προπόνηση. Προσφέρεται προσωπική προπόνηση. Πού βρίσκονται τα αποδυτήρια? Πού βρίσκονται τα αποδυτήρια? Πού μπορώ να αφήσω τα πράγματά μου? Πού μπορώ να αφήσω τα πράγματά μου? Πώς λειτουργεί αυτό το μηχάνημα? Πώς λειτουργεί αυτό το μηχάνημα? Έχετε πρόγραμμα ομαδικών προπονήσεων? Έχετε πρόγραμμα ομαδικών προπονήσεων? Υπάρχουν ντους στο γυμναστήριο? Υπάρχουν ντους στο γυμναστήριο? Η οικογένεια. Η οικογένεια. Ο πατέρας. Ο πατέρας. Η μητέρα. Η μητέρα. Ο αδελφός. Ο αδελφός. Η αδελφή. Η αδελφή. Ο παππούς. Ο παππούς. Η γιαγιά. Η γιαγιά. Ο γιος. Ο γιος. Η κόρη. Η κόρη. Ο θείος. Ο θείος. Η θεία. Η θεία. Ο φίλος. Ο φίλος. Η φίλη. Η φίλη. Ο σύζυγος. Ο σύζυγος. Η σύζυγος. Η σύζυγος. Το παιδί. Το παιδί. Οι γονείς. Οι γονείς. Ζευγάρι. Ζευγάρι. Ενήλικας. Ενήλικας. Γείτονας. Γείτονας. Γειτόνισσα. Γειτόνισσα. Πατριός. Πατριός. Μητριά. Μητριά. Νονά. Νονά. Νονός. Νονός. Ξαδέλφη. Ξαδέλφη. Ξάδελφος. Ξάδελφος. Σύζυγος. Σύζυγος. Συγγενής. Συγγενής. Αδέρφια. Αδέρφια. Πεθερά. Πεθερά.
Πεθερός. Πεθερός. Εγγονή. Εγγονή. Εγγονός. Εγγονός. Εγγόνια. Εγγόνια. Ανιψιά. Ανιψιά. Ανιψιός. Ανιψιός. Φίλος. Φίλη. Φίλος. Φίλη. Γνωστός. Γνωστή. Γνωστός. Γνωστή. Είδα ένα γνωστό στο δρόμο. Είδα ένα γνωστό στο δρόμο. In this video you will hear and read the first chapter of the book, The Adventure of Nikos. After listening to the chapter, you will see some questions that you can answer in the comments. You will see the answers to the questions when the next chapter is posted, and you will know if you answered correctly. I'd also love to hear if you were able to get the basics of the story, and if you enjoyed it as source material. The book is suitable for people who already have a basic knowledge of Greek and are at A2 and B1 level. If you still don't understand some of the text, don't lose motivation and keep practicing. Practicing and listening to Greek daily for at least half an hour will help you improve your language skills immensely. Subscribe to my channel and take a look at the other videos. There is a lot of material for A1 level as well. Thank you for your support. Now let's move on to the book. Κεφάλαιο 1. Η αρχή της περιπέτειας. Ο Νίκος ήταν ένα μικρό αγόρι που ζούσε σε ένα ήσυχο χωριό στη Βόρειο Ελλάδα. Το χωριό του ήταν γεμάτο με πράσινα βουνά και καθαρά ποτάμια. Κάθε πρωί ο Νίκος ξυπνούσε νωρίς και πήγαινε στο σχολείο, όπου περνούσε τον περισσότερο χρόνο του με τους φίλους του. Το σχολείο ήταν μικρό και το κτίριο ήταν πολύ παλιό, αλλά όλοι το αγαπούσαν πολύ. Η αγαπημένη του στιγμή ήταν όταν έπαιζε με τους φίλους του στην αυλή. Παίζανε μπάλα κρυφτό ή κάποιες φορές καθόντουσαν κάτω από το μεγάλο δέντρο και μιλούσαν για τις περιπέτειες που ήθελαν να ζήσουν. Μία μέρα ο δάσκαλος του Νίκου, ο κύριος Παναγιώτης, τους ανακοίνωσε κάτι πολύ ενδιαφέρον. «Αύριο θα πάμε εκδρομή στο δάσος». «Θα είναι μία μεγάλη περιπέτεια», είπε ο κύριος Παναγιώτης με χαμόγελο. Ο Νίκος ήταν πολύ ενθουσιασμένος. Ποτέ δεν είχε πάει σε τόσο μεγάλο δάσος και δεν ήξερε τι να περιμένει. Οι φίλοι του, ο Κώστας και η Ελένη, του είπαν «Θα είναι υπέροχα, Νίκο, θα δούμε πολλά ζώα και θα εξερευνήσουμε το δάσος». Το βράδυ, πριν κοιμηθεί ο Νίκος, έβαλε την τσάντα του έτοιμη για την εκδρομή. Μέσα είχε νερό σάντουιτς, μία πετσέτα και το αγαπημένο του καπέλο. «Δεν μπορώ να περιμένω», σκεφτόταν και έπεσε για ύπνο γεμάτος ανυπομονησία. Το επόμενο πρωί ο καιρός ήταν όμορφος και ο ήλιος φώτιζε την όμορφη φύση γύρω από το χωριό. Όλοι οι μαθητές συγκεντρώθηκαν στο σχολείο και ανέβηκαν στο λεωφορείο που θα τους πήγαινε στο δάσος. Ο Νίκος και οι φίλοι του καθόντουσαν κοντά στο παράθυρο και παρακολουθούσαν το τοπίο που άλλαζε όσο το λεωφορείο προχωρούσε. «Κοίτα», είπε η Ελένη, δείχνοντας έξω από το παράθυρο, «εκεί είναι το δάσος». Ο Νίκος κοίταξε έξω και είδε τα ψηλά δέντρα και το πυκνό πράσινο του δάσους. Όλοι ενθουσιάστηκαν και ξεκίνησαν να τραγουδούν και να μιλούν μεταξύ τους για τα όσα θα έκαναν όταν έφταναν. Όταν το λεωφορείο σταμάτησε στην είσοδο του δάσους, οι μαθητές κατέβηκαν και άρχισαν να ακολουθούν το δάσκαλο. «Μην ξεχάσετε να προσέχετε τα βήματά σας», τους είπε ο κύριος Παναγιώτης. Η εκδρομή στο δάσος ξεκίνησε και όλοι οι μαθητές περπατούσαν ενθουσιασμένοι. Ο Νίκος έβλεπε γύρω του τα δέντρα, τα λουλούδια και τα πουλιά που πετούσαν. «Πόσο όμορφο είναι το δάσος», είπε ο Νίκος. «Δεν ήξερα ότι θα είναι τόσο ωραία». Η Ελένη συμφώνησε και είπε «Και εγώ». «Και κοίτα, Νίκο, εκεί πέρα είναι ένα μικρό ποτάμι». Οι μαθητές πλησίασαν το ποτάμι και κάθισαν κοντά του για να ξεκουραστούν και να φάνε τα σνακ τους.
Ο Νίκος έβγαλε το σάντουιτς και άρχισε να τρώει. Κοίταξε γύρω του και αναρωτήθηκε τι άλλο θα μπορούσαν να ανακαλύψουν στο δάσος. Ξαφνικά κάτι λάμπει στο έδαφος, κοντά στο ποτάμι. Ο Νίκος σηκώθηκε γρήγορα και πήγε να το δει. Ήταν ένα παλιό χρυσό νόμισμα. «Δείτε τι βρήκα», φώναξε ενθουσιασμένος. Όλοι οι φίλοι του γύρισαν και τον κοιτούσαν με έκπληξη. «Τι είναι αυτό, Νίκο?» ρώτησε ο Κώστας. Ο Νίκος κοίταξε το νόμισμα και είπε: «Δεν ξέρω, αλλά φαίνεται πολύ παλιό. Πρέπει να το δείξουμε στον δάσκαλο». Αυτό το έβριμα ήταν το πρώτο σημάδι ότι η εκδρομή στο δάσος θα ήταν γεμάτη με εκπλήξεις και περιπέτειες. Hello and welcome to my channel. Today you will read and listen to the second chapter of the book, The Adventure of Nikos. Before we start with the new chapter, let me show you the answers to the questions of the previous one. If you haven't already watched the book's first chapter, you can do so by clicking the button on the top right. Make sure to subscribe to my channel and like the video to help me in my development. I appreciate your support, and I hope you enjoy watching. Κεφάλαιο 2. Η επιστροφή από το δάσος. Ο Νίκος, η Ελένη και ο Κώστας μπήκαν στο λεωφορείο μαζί με τους υπόλοιπους μαθητές. Η εκδρομή στο δάσος είχε τελειώσει και τώρα όλοι επέστρεφαν στο σχολείο. Ο Νίκος καθόταν δίπλα στο παράθυρο, κρατώντας τη μονέτα μέσα στην τσέπη του. Δεν μπορούσε να σταματήσει να σκέφτεται από πού να είχε έρθει αυτό το μικρό στρόγγυλο αντικείμενο. «Τι νομίζετε ότι είναι αυτή η μονέτα?» ρώτησε τους φίλους του, βγάζοντας προσεκτικά από την τσέπη του και δείχνοντάς τους την. Η Ελένη την κοίταξε προσεκτικά και είπε με ενθουσιασμό: «Μπορεί να είναι αρχαία, ίσως να αξίζει πολλά χρήματα ή να ανήκει σε κάποιον πολύ σημαντικό άνθρωπο». Ο Κώστας, πιο σκεπτικός, χαμογέλασε και απάντησε: «Ή μπορεί να είναι απλώς μια παλιά δραχμή, αλλά ακόμα και έτσι είναι ενδιαφέρον. Ποιος ξέρει τι ιστορία κρύβει». Το λεωφορείο προχωρούσε στον δρόμο και ο Νίκος κοιτούσε έξω από το παράθυρο, σκεπτόμενος τι θα έλεγε ο κύριος Παναγιώτης. Ήταν ένας δάσκαλος που αγαπούσε την ιστορία και ήξερε πολλά για τα παλιά αντικείμενα. Ο Νίκος ήθελε πολύ να του δείξει τη μονέτα και να ακούσει τη γνώμη του. Ξαφνικά η Ελένη πλησίασε τον Νίκο και του είπε ψιθυριστά: «Και αν αυτή η μονέτα είναι στοιχείο για κάτι μεγαλύτερο, ίσως είναι μέρος χαμένου θησαυρού». Ο Νίκος γούρλωσε τα μάτια. Η ιδέα αυτή τον ενθουσίασε ακόμα περισσότερο. Θα μπορούσε πράγματι να ισχύει κάτι τέτοιο? Όταν το λεωφορείο έφτασε στο σχολείο, τα παιδιά βγήκαν γρήγορα και πήγαν στην τάξη τους. Ο κύριος Παναγιώτης στεκόταν δίπλα στον πίνακα, περιμένοντας τους μαθητές. Ο Νίκος πλησίασε με τους φίλους του και έβγαλε τη μονέτα από την τσέπη του. «Κύριε Παναγιώτη, βρήκαμε κάτι πολύ ενδιαφέρον στο δάσος», είπε ο Νίκος και του έδωσε τη μονέτα. Ο δάσκαλος πήρε το μικρό μεταλλικό αντικείμενο και το κοίταξε προσεκτικά. Τα μάτια του γυάλισαν από ενδιαφέρον. «Πολύ ενδιαφέρον», είπε αργά. «Αυτή η μονέτα μοιάζει πολύ παλιά, ίσως να έχει μεγάλη ιστορική αξία». Ο Νίκος και οι φίλοι του αντάλλαξαν ενθουσιασμένες ματιές. Η καρδιά τους χτυπούσε δυνατά. «Τι σήμαινε αυτό?» Ο κύριος Παναγιώτης έτριψε το πηγούνι του σκεπτικός. «Ξέρετε παιδιά, αυτή η μονέτα έχει σύμβολα που δεν έχουμε ξαναδεί στις συνηθισμένες παλιές δραχμές. Ίσως να πρέπει να την εξετάσουμε πιο προσεκτικά αύριο. Θα μπορούσαμε να τη δείξουμε σε έναν ειδικό ή να επισκεφτούμε ένα μουσείο». Η ιδέα μιας νέας περιπέτειας έκανε τα παιδιά να κοιτάξουν ο ένας τον άλλον με ανυπομονησία. «Θα πάμε μαζί, έτσι?» ρώτησε η Ελένη προσπαθώντας να κρύψει τον ενθουσιασμό της.
Ο Νίκος κούνησε το κεφάλι του καταφατικά. Φυσικά! Πρέπει να μάθουμε την αλήθεια. Ο κύριος Παναγιώτης χαμογέλασε και έκλεισε το μάτι στους μαθητές του. Λοιπόν, φαίνεται πως η περιπέτειά σας δεν τελείωσε στο δάσος. Αντίθετα, μόλις άρχισε. Try answering the questions that you see in the comments below. You will get the correct answers and check your results when next capture is published. Don't forget to subscribe and like this video. By doing so, you help my channel a lot and, of course, you will be notified every time I upload new content. Hello and welcome to my channel. Today you will read and listen to the third chapter of the book, The Adventure of Nikos. Before we start with the new chapter, let me show you the answers to the questions of the previous one. If you haven't already watched the book's second chapter, you can do so by clicking the button on the top right. Make sure to subscribe to my channel and like the video to help me in my development. I appreciate your support and I hope you enjoy watching. Κεφάλαιο 3. Μία αναπάντεχη συνάντηση. Το επόμενο πρωί, ο Νίκος ξύπνησε νωρίς. Ήταν πολύ ενθουσιασμένος για τη μέρα που ερχόταν. Σήμερα ο κύριος Παναγιώτης θα τους έλεγε περισσότερα για τη μονέτα. Ήθελε να μάθει αν ήταν πραγματικά αρχαία και τι ιστορία έκρυβε. Στο σχολείο, ο Νίκος, ο Κώστας και η Ελένη μπήκαν στην τάξη ανυπόμονοι. Ο κύριος Παναγιώτης στεκόταν μπροστά στον πίνακα και κρατούσε τη μονέτα στο χέρι του. «Παιδιά», είπε με χαμόγελο, «έχω καλά νέα. Εχθές έδειξα τη μονέτα σε έναν φίλο μου που είναι αρχαιολόγος. Μου είπε ότι είναι πολύ παλιά, πιθανώς από την αρχαία Ελλάδα». Τα μάτια του Νίκου άνοιξαν διάπλατα. «Δηλαδή είναι αληθινός θησαυρός?» ρώτησε γεμάτος ενθουσιασμό. «Όχι ακριβώς θησαυρός», απάντησε ο δάσκαλος, «αλλά είναι ένα πολύ ενδιαφέρον έβριμα. Ο φίλος μου μας προσκάλεσε να πάμε στο μουσείο της πόλης για να μας πει περισσότερα. Όλη η τάξη χάρηκε, μία ακόμη εκδρομή». Το απόγευμα, ο Νίκος και οι φίλοι του περπατούσαν προς το σπίτι, συζητώντας για τη νέα περιπέτεια. Ξαφνικά, κοντά στην πλατεία του χωριού, είδαν έναν ηλικιωμένο άντρα να κάθεται σε ένα παγκάκι. Είχε μακριά λευκά μαλλιά και φορούσε ένα παλιό καπέλο. Ο άντρας κοίταξε τον Νίκο και χαμογέλασε. «Γεια σας, παιδιά», είπε με ζεστή φωνή. «Τι έχετε εκεί?» Ο Νίκος κοντοστάθηκε. «Πώς ήξερε ο άντρας για τη μονέτα?» «Είναι ένα παλιό νόμισμα που βρήκαμε στο δάσος», απάντησε ο Κώστας. Ο ηλικιωμένος άντρας έγνεψε αργά. «Πολύ ενδιαφέρον», είπε. «Ξέρετε, κάποτε υπήρχε ένας παλιός θρύλος για έναν χαμένο θησαυρό σε εκείνο το δάσος». Ο Νίκος και οι φίλοι του αντάλλαξαν ματιές γεμάτες περιέργεια. «Τι θρύλος?» ρώτησε η Ελένη. Ο άντρας χαμογέλασε μυστηριωδώς. «Αυτό, παιδιά μου, είναι μια μακρά ιστορία. Αλλά αν θέλετε να τη μάθετε, θα πρέπει να με επισκεφτείτε αύριο». Ο Νίκος ένιωσε την καρδιά του να χτυπάει πιο γρήγορα. Μήπως η περιπέτεια μόλις άρχιζε πραγματικά? Try answering the questions that you see in the comments below. You will get the correct answers and check your results when next capture is published. Don't forget to subscribe and like this video. By doing so, you help my channel a lot and, of course, you will be notified every time I upload new content. Hello and welcome to my channel. Today you will hear and read the fourth chapter of the book, The Adventure of Nikos. Before we start with the new chapter, let me show you the answers to the questions of the previous one. If you haven't already watched the previous chapter, you can do so by clicking on the button on the top right. Make sure to subscribe to my channel and like the video to help me in my development. I appreciate your support and I hope you enjoy watching. Κεφάλαιο 4. Ο θρύλος του χαμένου θησαυρού. Τη νύχτα, ο Νίκος τρυφογύριζε στο κρεβάτι του, ανυπομονώντας να ξημερώσει.
Ο μυστηριώδης ηλικιωμένος και τα λόγια του είχαν καρφωθεί στο μυαλό του. «Ξέρετε, κάποτε υπήρχε ένας παλιός θρύλος», είχε πει. Αλλά δεν είχε αποκαλύψει τίποτα παραπάνω. Είχε αφήσει την περιέργειά τους να φουντώσει, δίνοντάς τους ραντεβού για την επόμενη μέρα. Το πρωί ο Νίκος έτρεξε να βρει τους φίλους του. Η Ελένη και ο Κώστας τον περίμεναν ήδη στο γνωστό τους σημείο, δίπλα στη μεγάλη καρδιά της πλατείας. «Δεν μπορούσα να κοιμηθώ χθες», είπε η Ελένη κουνώντας τα χέρια της ζωηρά. «Τι να είναι αυτός ο θρύλος?» «Πιστεύετε ότι έχει σχέση με το νόμισμα που βρήκαμε?» «Πιθανότατα», είπε ο Κώστας, σταυρώνοντας τα χέρια του. «Αλλά ποιος είναι στα αλήθεια αυτός ο γέρος? Από πού τα ξέρει όλα αυτά?» Ο Νίκος έβγαλε το νόμισμα από την τσέπη του και το κοίταξε προσεκτικά. Το φως του ήλιου έκανε τα φθαρμένα του γράμματα να λάμπουν ανεπαίσθητα. «Μόνο ένας τρόπος υπάρχει για να μάθουμε», είπε αποφασιστικά. «Πάμε». Τα τρία παιδιά διέσχισαν την πλατεία και κατευθύνθηκαν προς το παγκάκι όπου είχαν συναντήσει τον ηλικιωμένο την προηγούμενη ημέρα. Το βρήκαν να κάθεται εκεί, όπως και πριν, με το παλιό του καπέλο ριγμένο ελαφρώς μπροστά, σαν να τους περίμενε. Όταν τους είδε, χαμογέλασε. «Καλή σας μέρα, παιδιά», είπε με ζεστή φωνή. «Ήρθαμε, όπως μας είπατε», απάντησε η Ελένη, χωρίς να μπορεί να κρύψει τον ενθουσιασμό της. Ο γέρος έγνεψε αργά. «Όπως περίμενα», είπε. «Λοιπόν, ελάτε να καθίσετε, έχω μια ιστορία να σας πω». Τα παιδιά έκατσαν δίπλα του, έτοιμα να ακούσουν. «Λένε», ξεκίνησε ο γέρος, «πως πριν από πολλά χρόνια ένας πλούσιος έμπορος πέρασε από το χωριό, μεταφέροντας έναν θησαυρό ανεκτήμητης αξίας. Φοβούμενος ληστές αποφάσισε να τον κρύψει κάπου στο δάσος. Όμως πριν προλάβει να επιστρέψει για να τον πάρει, εξαφανίστηκε μυστηριωδώς. Κάποιοι λένε ότι χάθηκε, άλλοι ότι κάποιος τον πρόδωσε. Από τότε κανείς δεν κατάφερε να βρει το θησαυρό του». Ο Νίκος ένιωσε την καρδιά του να χτυπάει πιο γρήγορα. «Και το νόμισμά μας μπορεί να ανοίξει εκείνον τον θησαυρό?» ρώτησε με ανυπομονησία. Ο γέρος τον κοίταξε προσεκτικά, σαν να ζύγιζε τα λόγια του. «Ίσως», απάντησε ενιγματικά, «αλλά προσέξτε, όποιος ψάχνει για χαμένους θησαυρούς συχνά βρίσκει περισσότερα από όσα περιμένει». Τα παιδιά αντάλλαξαν βλέμματα. «Ξέρετε κάτι άλλο?» ρώτησε η Ελένη. Ο γέρος έγειρε το κεφάλι του ελαφρώς στο πλάι. «Υπάρχει ένα παλιό ημερολόγιο», είπε σιγανά. «Κάποιος το κράτησε πριν χαθεί ο έμπορος. Αν το βρείτε, ίσως βρείτε και την αλήθεια». «Και πού είναι αυτό το ημερολόγιο?» ρώτησε ο Κώστας, γεμάτος ενθουσιασμό. Ο ηλικιωμένος χαμογέλασε, σηκώθηκε αργά από το παγκάκι και πριν απομακρυνθεί είπε: «Ψάξτε εκεί που ο χρόνος σταματά». Τα παιδιά έμειναν να τον κοιτούν σαστισμένα. «Τι σημαίνει αυτό?» ψιθύρισε η Ελένη. Ο Νίκος έσφιξε το νόμισμα στη χούφτα του. «Μάλλον πρέπει να το ανακαλύψουμε», είπε αποφασιστικά. Καλημέρα, με λένε Μαρία Σμιθ και έχω μία κράτηση στο όνομά μου. Καλημέρα σας, κυρία Σμιθ. Καλώς ήρθατε. Μπορώ να δω την ταυτότητά σας ή το διαβατήριό σας, παρακαλώ? Βεβαίως, ορίστε το διαβατήριό μου. Ευχαριστώ. Ας επιβεβαιώσουμε την κράτησή σας. Ναι, βλέπω ότι έχετε ένα δίκλινο δωμάτιο για 3 διανυκτερεύσεις. Ναι, σωστά. Η συνολική τιμή είναι 270 ευρώ. Πώς θα θέλατε να πληρώσετε? Μπορώ να πληρώσω με κάρτα? Βεβαίως. Δεχόμαστε όλες τις πιστωτικές και χρεωστικές κάρτες. Ωραία. Η πληρωμή ολοκληρώθηκε. Ορίστε η απόδειξή σας και το κλειδί του δωματίου σας. Ευχαριστώ. Το πρωινό περιλαμβάνεται στην τιμή, σωστά? Ναι. Σερβίρεται στον πρώτο όροφο από τις 7 έως τις 10. Πολύ ωραία. Τι άλλες παροχές έχει το ξενοδοχείο? Έχουμε δωρεάν Wi-Fi, γυμναστήριο, σάουνα και μία μεγάλη εξωτερική πισίνα. Τέλεια. Μπορώ να έχω ένα επιπλέον μαξιλάρι στο δωμάτιο? Βεβαίως. Θα σας φέρουμε ένα αμέσως. Ευχαριστώ πολύ. Και κάτι άλλο?
Προσφέρετε μεταφορά προς το αεροδρόμιο? Ναι, έχουμε υπηρεσία μεταφοράς. Κοστίζει 40 ευρώ και μπορείτε να την κλείσετε όποτε θέλετε. Ωραία, θα το σκεφτώ. Θα ήθελα επίσης να κλείσω ένα ταξί για αργότερα. Θέλω να πάω στον Παρθενώνα. Φυσικά. Τι ώρα το χρειάζεστε? Στις 12 παρακαλώ. Τέλεια. Θα το κανονίσω. Ευχαριστώ πολύ. Μπορείτε να μου προτείνετε μια όμορφη περιοχή για ποτό το βράδυ? Ναι, το μοναστηράκι είναι πολύ ωραίο μέρος με πολλά μπαρ και θέα στην Ακρόπολη. Τέλεια. Ευχαριστώ πολύ για τη βοήθεια. Παρακαλώ. Καλή διαμονή. Η κράτηση. Το όνομα. Η ταυτότητα. Το διαβατήριο. Το δωμάτιο. Το πρωινό. Η τιμή. Πληρωμή. Η κάρτα. Η απόδειξη. Το ξενοδοχείο. Το Wi-Fi. Το γυμναστήριο. Η σάουνα. Η πισίνα. Το μαξιλάρι. Η μεταφορά. Το αεροδρόμιο. Το ταξί. Ο Παρθενώνας. Η περιοχή. Το ποτό. Η θέα. Καλός, καλή, καλό. Ωραίος, ωραία, ωραίο. Δωρεάν. Βεβαίως. Σωστός, σωστή, σωστό. Συνολικός, συνολική, συνολικό. Οργανώνω. Πληρώνω. Δέχομαι. Ολοκληρώνω. Σερβίρω. Περιλαμβάνω. Χρειάζομαι. Κλείνω. Φέρνω. Κανονίζω. Προτείνω. Ευχαριστώ. Βοηθάω. Καλωσορίζω. Πολιτική. Πολιτική. Ο πολιτικός, η πολιτικός. Ο πολιτικός, η πολιτικός. Το κόμμα. Το κόμμα. Η κυβέρνηση. Η κυβέρνηση. Ο πρωθυπουργός, η πρωθυπουργός. Ο πρωθυπουργός, η πρωθυπουργός. Ο πρόεδρος, η πρόεδρος. Ο πρόεδρος, η πρόεδρος. Το κοινοβούλιο. Το κοινοβούλιο. Η Βουλή. Η Βουλή. Η Δημοκρατία. Η Δημοκρατία. Η Δικτατορία. Η Δικτατορία. Η εκλογή. Η εκλογή. Οι εκλογές. Οι εκλογές. Η προεκλογική εκστρατεία. Η προεκλογική εκστρατεία. Ψηφίζω. Ψηφίζω. Η ψήφος. Η ψήφος. Η κάλπη. Η κάλπη. Η εξουσία. Η εξουσία. Κυβερνώ. Κυβερνώ. Ο νόμος. Ο νόμος. Η νομοθεσία. Η νομοθεσία. Το Σύνταγμα. Το Σύνταγμα. Η τροποποίηση του Συντάγματος. Η τροποποίηση του Συντάγματος. Το Δικαστήριο. Το Δικαστήριο. Ο δικαστής, η δικαστής. Ο δικαστής, η δικαστής.
Η δικαιοσύνη. Η δικαιοσύνη. Η διαφθορά. Η διαφθορά. Το σκάνδαλο. Το σκάνδαλο. Προπαγάνδα. Προπαγάνδα. Ο πολίτης, η πολίτης. Ο πολίτης, η πολίτης. Η ελευθερία. Η ελευθερία. Η ισότητα. Η ισότητα. Η ανεξαρτησία. Η ανεξαρτησία. Η λογοκρισία. Η λογοκρισία. Τα ανθρώπινα δικαιώματα. Τα ανθρώπινα δικαιώματα. Το δικαίωμα. Το δικαίωμα. Η υποχρέωση. Η υποχρέωση. Ο υπουργός, η υπουργός. Ο υπουργός, η υπουργός. Το Υπουργείο. Το Υπουργείο. Ο φιλελεύθερος, η φιλελεύθερη, το φιλελεύθερο. Ο φιλελεύθερος, η φιλελεύθερη, το φιλελεύθερο. Ο αριστερός, η αριστερή, το αριστερό. Ο αριστερός, η αριστερή, το αριστερό. Ο δεξιός, η δεξιά, το δεξιό. Ο δεξιός, η δεξιά, το δεξιό. Το μέτρο. Το μέτρο. Ο κανονισμός. Ο κανονισμός. Η μεταρρύθμιση. Η μεταρρύθμιση. Ο υποψήφιος, η υποψήφια. Ο υποψήφιος, η υποψήφια. Το δημοψήφισμα. Το δημοψήφισμα. Η αντιπολίτευση. Η αντιπολίτευση. Η πλειοψηφία. Η πλειοψηφία. Η μειοψηφία. Η μειοψηφία. Η απεργία. Η απεργία. Η επανάσταση. Η επανάσταση. Το καθεστώς. Το καθεστώς. Ο μονάρχης. Ο μονάρχης. Η μοναρχία. Η μοναρχία. Η βασιλεία. Η βασιλεία. Ο βασιλιάς, η βασίλισσα. Ο βασιλιάς, η βασίλισσα. Ο δικτάτορας. Ο δικτάτορας. Οι διεθνείς σχέσεις. Οι διεθνείς σχέσεις. Οι διπλωματικές σχέσεις. Οι διπλωματικές σχέσεις. Η Σύνοδος Κορυφής. Η Σύνοδος Κορυφής. Η Ευρωπαϊκή Ένωση. Η Ευρωπαϊκή Ένωση. Τα Ηνωμένα Έθνη. Τα Ηνωμένα Έθνη. Το ΝΑΤΟ. Το ΝΑΤΟ. Η Συμφωνία των Παρισίων. Η Συμφωνία των Παρισίων. Ο φόρος. Ο φόρος. Η φορολογία. Η φορολογία. Η δημόσια διοίκηση.
Η δημόσια διοίκηση. Το κρατικό χρέος. Το κρατικό χρέος. Η παγκοσμιοποίηση. Η παγκοσμιοποίηση. Το εκλογικό αποτέλεσμα. Το εκλογικό αποτέλεσμα. Η παραίτηση. Η παραίτηση. Δεξιά. Δεξιά. Αριστερά. Αριστερά. Ευθεία. Ευθεία. Μπροστά. Μπροστά. Πίσω. Πίσω. Δίπλα. Δίπλα. Απέναντι. Απέναντι. Κοντά. Κοντά. Μακριά. Μακριά. Γύρω. Γύρω. Εδώ. Εδώ. Εκεί. Εκεί. Πάνω. Πάνω. Κάτω. Κάτω. Μέσα. Μέσα. Έξω. Έξω. Μπροστά. Μπροστά. Πίσω. Πίσω. Ανάμεσα. Ανάμεσα. Γύρω. Γύρω. Τα γράμματα από το μέλλον. Η Άννα ήταν μια νεαρή γυναίκα που ζούσε στην Αθήνα. Δούλευε σε ένα μικρό βιβλιοπωλείο και της άρεσε να διαβάζει ιστορίες φαντασίας. Μια μέρα, καθώς γύριζε σπίτι από τη δουλειά, βρήκε ένα γράμμα μπροστά στην πόρτα της. Ήταν ένας λευκός φάκελος, χωρίς γραμματόσημο, και πάνω του έγραφε το όνομά της, Άννα Παπαδοπούλου. Απορριμμένη, μπήκε στο σπίτι, έκατσε στον καναπέ και άνοιξε το γράμμα. Μέσα είχε ένα χαρτί με λίγες λέξεις. Άννα, σε 30 χρόνια από τώρα, η ζωή σου θα είναι πολύ διαφορετική. Αλλά πρέπει να προσέξεις μια σημαντική απόφαση που θα πάρεις σύντομα. Αν κάνεις λάθος επιλογή, θα το μετανιώσεις. Θα σου γράψω ξανά σύντομα. Το γράμμα ήταν υπογεγραμμένο με το όνομά της. Άννα Παπαδοπούλου. Η καρδιά της χτύπησε δυνατά. «Κάποιος μου κάνει πλάκα», σκέφτηκε. Όμως, ποιος ήξερε για αυτή την απόφαση που έπρεπε να πάρει και γιατί το γράμμα ήταν γραμμένο σαν να το είχε στείλει η ίδια από το μέλλον. 3 μέρες αργότερα, ένα ακόμα γράμμα εμφανίστηκε κάτω από την πόρτα της. «Άννα, πρόσεχε! Σύντομα θα σου κάνουν μία πρόταση για δουλειά. Αν τη δεχτείς, η ζωή σου θα αλλάξει. Αλλά είσαι σίγουρη ότι είναι αυτό που θέλεις. Σκέψου καλά πριν απαντήσεις». Η Άννα δεν ήξερε τι να σκεφτεί. Και τότε, σαν να ήταν γραφτό, εκείνη τη μέρα το τηλέφωνο της χτύπησε. Ήταν μια μεγάλη εταιρεία που της πρόσφερε μια δουλειά με καλό μισθό, αλλά σε άλλη πόλη. Ήταν η ευκαιρία της. Αποφάσισε να περιμένει. Περίμενε το επόμενο γράμμα. Μετά από μια εβδομάδα, άλλο ένα γράμμα ήρθε. «Άννα, αν φύγεις, θα χάσεις κάτι πολύτιμο. Αν μείνεις, θα περάσεις δύσκολα, αλλά θα βρεις την αληθινή ευτυχία. Η επιλογή είναι δική σου». Η Άννα ένιωθε μπερδεμένη. Να φύγει ή να μείνει. Το μέλλον της εξαρτιόταν από αυτή την απόφαση. Το επόμενο πρωί, καθώς πήγαινε στη δουλειά, συνάντησε τον Νίκο, έναν παλιό της φίλο. Πέρασαν ώρες μαζί, γελώντας και μιλώντας. Ξαφνικά, ένιωσε κάτι δυνατό μέσα της. «Αν φύγω, ίσως να μην τον ξαναδώ ποτέ». Την επόμενη μέρα, απάντησε στην εταιρεία. «Αποφάσισα να μείνω». Μία εβδομάδα αργότερα, βρήκε ένα τελευταίο γράμμα. «Έκανες τη σωστή επιλογή. Σε λίγα χρόνια θα καταλάβεις γιατί. Μη φοβάσαι το μέλλον, γιατί εσύ το δημιουργείς». Και τότε τα γράμματα σταμάτησαν.
Ο άντρας ξύπνησε σε ένα παγκάκι. Το κεφάλι του πονούσε και δεν θυμόταν τίποτα. Γύρω του υπήρχαν δέντρα και ένας μικρός δρόμος. Δεν ήξερε πού βρισκόταν, ούτε ποιος ήταν. Σηκώθηκε αργά και άρχισε να ψάχνει στις τσέπες του. Βρήκε μόνο ένα μικρό χρυσό κλειδί με ένα περίεργο σύμβολο. Δεν υπήρχε ούτε ταυτότητα, ούτε τηλέφωνο. «Τι να κάνω τώρα», σκέφτηκε. Κοίταξε γύρω του. Στο βάθος είδε ένα καφενείο. Περπάτησε μέχρι εκεί και μπήκε μέσα. «Καλημέρα», είπε διστακτικά στο σερβιτόρο. «Μπορείτε να μου πείτε πού βρίσκομαι?» Ο σερβιτόρος τον κοίταξε περίεργα. «Είσαι καλά. Βρίσκεσαι στην πόλη μας, στη Νέα Κασταλία. Μένεις εδώ?» «Δεν θυμάμαι», απάντησε ο άντρας. Ο σερβιτόρος συνοφριώθηκε. «Θες νερό ή κάτι να φας?» «Ναι, παρακαλώ. Ένα ποτήρι νερό». Ενώ έπινε το νερό, σκεφτόταν τι να κάνει. Έδειξε το κλειδί στο σερβιτόρο. «Μήπως ξέρεις τι είναι αυτό?» Ο σερβιτόρος κοίταξε το κλειδί και άνοιξε διάπλατα τα μάτια του. Αυτό μοιάζει με τα κλειδιά του παλιού ξενοδοχείου στο λόφο». «Ξενοδοχείο?» ρώτησε ο άντρας με περιέργεια. «Ναι, το αστέρι της θάλασσας. Είναι κλειστό εδώ και χρόνια. Ανήκε σε μια πλούσια οικογένεια, αλλά κανείς δεν ζει εκεί πια». Ο άντρας αισθάνθηκε ένα παράξενο συναίσθημα. Έπρεπε να πάει εκεί. Ίσως θα έβρισκε απαντήσεις. Ευχαρίστησε το σερβιτόρο και άρχισε να περπατάει προς τον λόφο. Ο δρόμος ήταν ήσυχος, με λίγα σπίτια και μεγάλα δέντρα. Σε λίγο είδε το ξενοδοχείο. Ήταν ένα παλιό, μεγάλο κτίριο με σπασμένα παράθυρα και ξεθοριασμένη ταμπέλα. Στάθηκε μπροστά από την ξύλινη πόρτα. Με χέρια που έτρεμαν, έβαλε το κλειδί στην κλειδαριά και το γύρισε. Η πόρτα άνοιξε αργά. Μέσα, ο αέρας μύριζε σκόνη και παλιές αναμνήσεις. Μπήκε προσεκτικά. Οι τοίχοι είχαν παλιές φωτογραφίες. Σε μία από αυτές είδε έναν άντρα που του έμοιαζε. Η καρδιά του χτύπησε δυνατά. Ήταν αυτός. Ξαφνικά άκουσε βήματα πίσω του. Γύρισε και είδε μια γυναίκα. «Επιτέλους γύρισες», είπε εκείνη με δάκρυα στα μάτια. «Σε ψάχνουμε εδώ και χρόνια». «Ποια είσαι?» ρώτησε με κομμένη την ανάσα. «Είμαι η αδερφή σου. Πριν από 10 χρόνια εξαφανίστηκες μετά από ένα ατύχημα. Δεν ξέραμε αν ήσουν ζωντανός». Όλα άρχισαν να γυρίζουν στο μυαλό του. Το ξενοδοχείο, η οικογένειά του, το παρελθόν του. Δεν είχε χάσει μόνο τη μνήμη του. Είχε χάσει μια ολόκληρη ζωή. Τα μάτια του γέμισαν δάκρυα. «Είμαι σπίτι μου», ψιθύρισε. Το χωριό που ξεχνά. Σε ένα μικρό, ήσυχο χωριό, χαμένο μέσα στα βουνά, συνέβαινε κάτι πολύ περίεργο. Οι άνθρωποι εκεί ζούσαν απλά. Είχαν μικρά σπίτια με κόκκινες σκεπές, στενούς δρόμους με πέτρες, ένα μικρό καφενείο, μια παλιά βιβλιοθήκη και μια πλατεία με ένα σπασμένο ρολόι. Κανείς δεν θυμόταν πότε σταμάτησε το ρολόι, αλλά όλοι έλεγαν «Έτσι το βρήκαμε, έτσι είναι πάντα». Κάθε πρωί όλοι οι κάτοικοι ξυπνούσαν χωρίς καμία ανάμνηση από την προηγούμενη ημέρα. Ήταν σαν το μυαλό τους να έκανε μια νέα αρχή. Δεν ήξεραν ούτε γιατί, ούτε πώς, απλώς συνέχιζαν τη ζωή τους. Στο καφενείο, οι ίδιοι άνθρωποι έπιναν τον καφέ τους, έλεγαν τα ίδια λόγια, γελούσαν με τα ίδια αστεία, χωρίς να καταλαβαίνουν ότι τα είχαν ξαναπεί. «Καλημέρα, κύριε Δημήτρη», έλεγε η Μαρία κάθε πρωί. «Καλημέρα, παιδί μου», απαντούσε εκείνος με το ίδιο χαμόγελο. Η ίδια σκηνή επαναλαμβανόταν καθημερινά και για τους ανθρώπους ήταν φυσιολογική. Δεν ήξεραν ότι ξεχνούσαν. Δεν ήξεραν ότι κάτι έλειπε. Μόνο ένας, ο Νίκος, άρχισε να νιώθει ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Ξυπνούσε με ένα βάρος στο στήθος. Σκέψεις περνούσαν από το μυαλό του. Γιατί όλα μου φαίνονται γνωστά? Γιατί αισθάνομαι ότι τα έχω ξαναδεί? Μία μέρα, καθώς περπατούσε στον δρόμο, είδε ένα παιδί να παίζει με μια μπάλα. Η μπάλα έπεσε, κύλησε προς το καφενείο. Ο Νίκος ένιωσε ένα δυνατό συναίσθημα. Το έχω ξαναδεί αυτό. Χθες, προχθές, τη νύχτα δεν μπορούσε να κοιμηθεί. Κοίταζε τον ουρανό, τα αστέρια. Σκέφτηκε, αν όλα τα ξεχνώ, πώς μπορώ να ξέρω ποιος είμαι? Από εκείνη τη στιγμή
αποφάσισε να γράφει σε ένα τετράδιο. Κάθε βράδυ σημείωνε ό,τι είχε κάνει. Το πρωί διάβαζε τις σημειώσεις και θυμόταν. Οι εικόνες γύριζαν στο μυαλό του καθαρές, ζωντανές. Όσο περνούσαν οι μέρες, θυμόταν όλο και περισσότερα. Θυμόταν πρόσωπα, φωνές, μυρωδιές, λέξεις. Προσπάθησε να μιλήσει στους άλλους. «Δεν θυμάστε χθες? Μιλήσαμε εδώ, στην πλατεία?» Μα οι άλλοι γελούσαν. «Χθες? Μα τι λες, Νίκο? Σήμερα είναι η πρώτη φορά που σε βλέπω». Την επόμενη μέρα είχαν ξεχάσει ακόμη και τη συζήτηση. Ο Νίκος άρχισε να αναζητά απαντήσεις. Πήγε στη βιβλιοθήκη. Ήταν παλιά, γεμάτη σκόνη. Τα περισσότερα βιβλία ήταν άδεια, χωρίς γράμματα. Μόνο ένα είχε κάτι γραμμένο. Η μνήμη της πόλης. Το άνοιξε με αγωνία. Διάβασε ότι πριν πολλά χρόνια η πόλη ήταν γεμάτη ζωή και χαρά. Αλλά μια μέρα το ρολόι της πλατείας σταμάτησε. Από τότε οι άνθρωποι άρχισαν να ξεχνούν. Η πόλη παγιδεύτηκε στο χρόνο. Ο μόνος τρόπος να ελευθερωθεί ήταν να ξαναρχίσει να χτυπά το ρολόι. Τότε η μνήμη θα επέστρεφε. Ο Νίκος κατάλαβε ότι έπρεπε να το επισκευάσει. Το ρολόι ήταν παλιό, σπασμένο, κανείς δεν το πρόσεχε. Εκείνος το καθάρισε, βρήκε εξαρτήματα, δούλεψε μέρες. Το βράδυ έγραφε τις προσπάθειές του στο τετράδιο. Κάθε πρωί, συνέχιζε, διαβάζοντας τι είχε κάνει. Τελικά, το ρολόι άρχισε να χτυπά ξανά. 1, 2, 3 φορές. Οι κάτοικοι μαζεύτηκαν στην πλατεία, έκπληκτοι. Κοίταξαν γύρω τους. Μία γυναίκα δάκρυσε. «Σε θυμάμαι», είπε σε έναν άντρα, και εκείνος απάντησε, «Κι εγώ, σε θυμάμαι». Η μνήμη γύρισε σιγά σιγά. Οι άνθρωποι θυμήθηκαν τα ονόματά τους, τις οικογένειές τους, τα όνειρά τους. Το χωριό γέμισε φωνές, ιστορίες, αγκαλιές. Ο Νίκος τους είπε τι είχε κάνει. Τον ευχαρίστησαν, τον αγκάλιασαν. Η πόλη δεν ξέχασε ποτέ ξανά. Και κάθε φορά που το ρολόι χτυπούσε, οι κάτοικοι θυμούνταν ότι κάποτε ο χρόνος είχε σταματήσει. Και ένας άνθρωπος που τόλμησε να θυμηθεί, τους χάρισε ξανά τη ζωή τους. Ξεχνώ, ξεχνάω. Θυμάμαι. Περπατώ, περπατάω. Νιώθω. Σκέφτομαι. Σημειώνω. Προσπαθώ. Ρωτώ, ρωτάω. Δουλεύω. Καθαρίζω. Μαζεύομαι. Κοιμάμαι. Γελώ, γελάω. Σώζω. Τιμώ, τιμάω. Κλαίω. Σταματώ, σταματάω. Ήσυχος, ήσυχη, ήσυχο. Περίεργος, περίεργη, περίεργο. Απλός, απλή, απλό. Σπασμένος, σπασμένη, σπασμένο. Ίδιος, ίδια, ίδιο. Φυσιολογικός, φυσιολογική, φυσιολογικό. Ζωντανός, ζωντανή, ζωντανό. Σκουριασμένος, σκουριασμένη, σκουριασμένο. Δυνατός, δυνατή, δυνατό. Χαρούμενος, χαρούμενη, χαρούμενο. Γεμάτος, γεμάτη, γεμάτο. Ελεύθερος, ελεύθερη, ελεύθερο. Ξαφνιασμένος, ξαφνιασμένη, ξαφνιασμένο. Το χωριό. Το βουνό. Η σκεπή. Η πέτρα. Το καφενείο. Η βιβλιοθήκη. Η πλατεία. Το ρολόι. Ο κάτοικος. Η μνήμη. Η ανάμνηση. Το μυαλό. Ο ουρανός. Το αστέρι. Το τετράδιο. Η φωνή. Η μυρωδιά. Η λέξη. Το πρόσωπο. Ο χρόνος. Ο ήχος. Ο μηχανισμός. Η ελευθερία. Το παρελθόν. Το όνομα. Ανταλλαγή σωμάτων. Τρένο
Ήταν ένας Σε ένα πλούσιος μικρό ηλικιωμένος χωριό, άνδρας βαθιά που στα ονομαζόταν βουνά, Γιώργος. Υπήρχε ένας παλιός Ζούσε σε σιδηροδρομικός μια μεγάλη σταθμός. βίλα, Ο γεμάτη σταθμός ήταν όμορφους σχεδόν πίνακες και εγκαταλελειμμένος. ακριβά έπιπλα. Τα τρένα είχαν σταματήσει Όμως, να περνούν ο πολλά Γιώργος χρόνια ήταν πριν. πολύ μόνος. Και οι κάτοικοι είχαν Κάθε ξεχάσει μέρα την κοιτούσε ύπαρξή από του. το παράθυρο Μόνο και οι έβλεπε ηλικιωμένοι νέους ανθρώπους θυμόντουσαν να τις μέρες διασκεδάζουν. που ο σταθμός ήταν γεμάτος Έτσι, ζωή. αποφάσισε να κάνει Όμως, κάτι υπήρχε διαφορετικό. μια παράξενη ιστορία στο Μια χωριό. μέρα προσκάλεσε Λέγανε πως έναν μία φορά νεαρό τον άνδρα, χρόνο, τον Αλέξη, τη στο νύχτα σπίτι της του. Πανσελίνου του Οκτωβρίου, Ο Αλέξης ένα ήταν παλιό 20 τρένο χρονών σταματούσε στο και ζούσε σταθμό. σε μια φτωχή γειτονιά. Δεν υπήρχε στο πρόγραμμα Ονειρευόταν των πλούτο δρομολογίων, και ούτε περιπέτειες. στις εφημερίδες, ούτε Όταν στο ο Γιώργος διαδίκτυο. του πρότεινε μια Απλά μυστήρια εμφανιζόταν μέσα συμφωνία, στη νύχτα, ο σαν Αλέξης έγινε φάντασμα. πολύ περίεργος. Οι περισσότεροι «Τι χωρικοί θέλεις δεν από έδιναν μένα?» σημασία, ρώτησε. όμως υπήρχαν Ο μερικοί που Γιώργος περίμεναν χαμογέλασε αυτή και τη μέρα. είπε: Ήταν «Θέλω άνθρωποι να που ανταλλάξουμε ήθελαν τα να φύγουν σώματά από το μας για χωριό, έναν χρόνο. να ξεφύγουν από τη Εσύ ζωή θα τους. ζήσεις στη βίλα Μερικοί μου ήταν και λυπημένοι, εγώ θα ζω στη δική άλλοι σου». κουρασμένοι, Ο άλλοι Αλέξης απλώς σοκαρίστηκε. περίεργοι. Ένα βράδυ, «Γιατί να το κάνω ο αυτό?» Νίκος, ένας ρώτησε. νεαρός άνδρας που Ο ένιωθε ότι η Γιώργος ζωή του στο εξήγησε: χωριό δεν είχε νόημα, «Θα έχεις ό,τι αποφάσισε ονειρεύεσαι. να πάει στο Χρήματα. σταθμό. Εγώ Κανείς θα δεν ήξερε απολαύσω τη ακριβώς νιώτη τι σου». συνέβαινε σε όσους έμπαιναν στο Ο τρένο. Αλέξης σκέφτηκε και Οι παλιοί τελικά έλεγαν ότι δεν συμφώνησε. γύριζαν ποτέ πίσω. Έκαναν τη Αλλά συμφωνία ο Νίκος και αμέσως δεν συνέβη φοβόταν. κάτι παράξενο. Περίμενε μέσα στη Ο νύχτα. Αλέξης ξύπνησε Η στο κρεβάτι ατμόσφαιρα του ήταν Γιώργου, ήσυχη, ενώ ο εκτός Γιώργος από τον ξύπνησε άνεμο στο που κρεβάτι φυσούσε του τα ξερά Αλέξη. φύλλα. Οι πρώτες Ξαφνικά, μέρες ήταν άκουσε έναν διασκεδαστικές. υπόκοφο θόρυβο. Ο Αλέξης Οι ράγες πήγαινε σε άρχισαν να βραδινά δονούνται. πάρτι, οδηγούσε Ένα φως ακριβά εμφανίστηκε μέσα αυτοκίνητα στο σκοτάδι. και γνώριζε Ήταν νέους το τρένο. ανθρώπους. Ήταν παλιό, Ο Γιώργος, μαύρο, από την άλλη και ο πλευρά, ατμός που έβγαινε προσπαθούσε από να τη μηχανή ζήσει μια έκανε απλή την ζωή στη ατμόσφαιρα φτωχή ακόμα πιο γειτονιά. απόκοσμη. Ωστόσο, άνοιξαν, μετά από αλλά κάποιο μέσα καιρό, δεν ο υπήρχε κανένας Αλέξης επιβάτης. άρχισε να καταλαβαίνει Ούτε ότι οδηγός, δεν ήταν όλα ούτε εύκολα. ελεγκτής. Μόνο Έπρεπε να άδεια διαχειριστεί καθίσματα την και επιχείρηση ένας του περίεργος Γιώργου, ήχος, κάτι σαν που ήταν ψήφι. πολύ δύσκολο. Ο Νίκος Επίσης, έκανε ένα βήμα όλοι οι μπροστά. φίλοι του ήθελαν μόνο Κοίταξε χρήματα γύρω και του. διασκέδαση. Δεν υπήρχε κανείς να Ο τον Γιώργος, εμποδίσει. από την άλλη, Πήρε μια κατάλαβε βαθιά ότι η ανάσα νιώτη και δεν είναι ανέβηκε. μόνο διασκέδαση. Μόλις μπήκε, η Ένιωθε πόρτα μόνος έκλεισε και αμέσως χαμένος. πίσω του. Το τρένο Επιπλέον, ξεκίνησε δεν είχε και χρήματα πριν για προλάβει βασικά να πράγματα. καταλάβει, είχε φύγει μακριά Τελικά, από το χωριό. μετά από έναν χρόνο, Την επόμενη μέρα, αποφάσισαν οι να χωρικοί επιστρέψουν στα αναρωτήθηκαν σώματά πού τους. ήταν ο Νίκος. Όταν Οι φίλοι του συναντήθηκαν πήγαν στο ξανά σπίτι του, και οι αλλά δεν δύο τον είχαν βρήκαν. αλλάξει. Ένας γέρος άνδρας Ο κούνησε το Αλέξης κεφάλι έμαθε του τη και είπε, σημασία της δουλειάς και «Δεν της θα τον ευθύνης. ξαναδούμε». Ενώ ο Όπως και Γιώργος τους άλλους πριν κατάλαβε από αυτόν. ότι και οι νέοι Κανείς δεν αντιμετωπίζουν ήξερε πού πήγαινε το δυσκολίες. τρένο. Δεν Μερικοί επέστρεψαν έλεγαν ότι μόνο στα οδηγούσε σε μια σώματά άλλη τους, διάσταση. αλλά ορίμασαν Άλλοι και έγιναν πίστευαν ότι οι καλοί φίλοι επιβάτες μετά απλώς από αυτήν την εξαφανίζονταν. περιπέτεια. Αλλά κάθε χρόνο, Πλούσιος, τη νύχτα της πλούσια, Πανσελίνου, πλούσιο. το τρένο ξαναερχόταν. Ο ηλικιωμένος, Και πάντα η κάποιος ηλικιωμένη. ανέβαινε. Η βίλα. Ο πίνακας. Τα έπιπλα. Μόνος, μόνη, Το τελευταίο μόνο. τρένο, σε Διασκεδάζω. ένα μικρό χωριό, βαθιά Το στα μυστήριο. βουνά, υπήρχε ένας παλιός Η σιδηροδρομικός συμφωνία. σταθμός. Ο σταθμός σώμα. ήταν σχεδόν εγκαταλελειμμένος. Ο πλούτος. Τα τρένα είχαν σταματήσει να περνούν πολλά όνειρο. χρόνια πριν. Και οι Η κάτοικοι δουλειά. είχαν ξεχάσει την ύπαρξή του. Οι φίλοι. Μόνο οι ηλικιωμένοι Η θυμόντουσαν τις επιχείρηση. μέρες που ο σταθμός ήταν γεμάτος Η ζωή. αλλαγή. Όμως, Η περιπέτεια. υπήρχε μια παράξενη ιστορία στο χωριό. Λέγανε πως μία φορά τον χρόνο, τη νύχτα της Πανσελίνου του Οκτωβρίου, η πόρτα στο αρχοντικό. Στην κορυφή ενός λόφου, μακριά από τον θόρυβο της πόλης, υπήρχε ένα εγκαταλελειμμένο αρχοντικό που έμοιαζε να έχει ξεχαστεί από τον χρόνο. Οι κάτοικοι της περιοχής απέφευγαν να πλησιάσουν, ψιθυρίζοντας ιστορίες για παράξενα φαινόμενα που συνέβαιναν εκεί. Το σπίτι ήταν σιωπηλό την ημέρα, αλλά τα μεσάνυχτα μια συγκεκριμένη πόρτα στον δεύτερο όροφο άνοιγε μόνη της. Ο Νίκος, φοιτητής αρχιτεκτονικής με πάθος για τα μυστήρια, αποφάσισε να εξερευνήσει το σπίτι. Ο εξωτερικός τοίχος ήταν καλυμμένος με αναρριχόμενα φυτά και η βαριά ξύλινη πόρτα στην είσοδο άνοιξε με ένα ανατριχιαστικό τρίξιμο. Το εσωτερικό ήταν σκονισμένο με παλιά έπιπλα καλυμμένα με λευκά πανιά. Στον δεύτερο όροφο βρήκε την πόρτα. Ήταν διαφορετική από τις υπόλοιπες, φαινόταν ολοκαινούρια, σαν να μην είχε αγγίξει η φθορά του χρόνου το ξύλο της. Το ρολόι έδειχνε 11 και 59. Με το που ακούστηκε το πρώτο χτύπημα του ρολογιού των μεσάνυχτων, η πόρτα άνοιξε αθόρυβα. Πίσω της δεν υπήρχε τείχος, αλλά ένας διάδρομος που οδηγούσε σε έναν κόσμο πανομοιότυπο με τον πραγματικό. Ο Νίκος δίστασε, αλλά η περιέργειά του νίκησε και πέρασε το κατόφλι. Ο αέρας ήταν πιο βαρύς, τα χρώματα λίγο πιο ξεθοριασμένα. Βγήκε έξω και ανακάλυψε ότι η πόλη έμοιαζε ίδια, αλλά κάτι δεν ήταν σωστό. Οι άνθρωποι περπατούσαν αργά, τα πρόσωπά τους είχαν μια ανεξήγητη θλίψη και τα μάτια τους ήταν λίγο πιο σκοτεινά από το κανονικό. Τα φώτα στους δρόμους τρεμόπαιζαν χωρίς λόγο. Όταν έφτασε στο δικό του σπίτι, βρήκε τον εαυτό του να κάθεται στο γραφείο, αλλά αυτός ο Νίκος δεν αντέδρασε όταν τον είδε. Ξαφνικά, ο άλλος Νίκος
γύρισε αργά το κεφάλι του και χαμογέλασε με έναν τρόπο που πάγωσε το αίμα του πραγματικού. Ένιωσε την ανάγκη να τρέξει πίσω στην πόρτα, αλλά όταν γύρισε, αυτή είχε εξαφανιστεί. Ο κόσμος γύρω του έμοιαζε να παραμορφώνεται ελαφρώς, σαν να μην ήταν ποτέ σταθερός. Ο Νίκος προσπάθησε να μιλήσει με ανθρώπους, αλλά όλοι τον κοιτούσαν χωρίς να αντιδρούν. Όταν πλησίασε έναν καθρέφτη στη βιτρίνα ενός καταστήματος, η αντανάκλασή του δεν τον ακολουθούσε πιστά. Αντίθετα, τον κοιτούσε σαν να ήξερε κάτι που εκείνος αγνοούσε. Καθώς η νύχτα προχωρούσε, ο Νίκος συνειδητοποίησε ότι δεν ήταν πλέον απλός επισκέπτης. Η πόρτα είχε εξαφανιστεί και ο κόσμος που είχε αφήσει πίσω του ίσως να μην τον θυμόταν καν. Στην απέναντι πλευρά της πόλης, ένας άλλος Νίκος, με μάτια πιο σκοτεινά, ξύπνησε στο δικό του κρεβάτι και χαμογέλασε. Ήξερε πως η αλλαγή είχε ολοκληρωθεί. Καλημέρα, με λένε Μαρία Σμιθ και έχω μία κράτηση στο όνομά μου. Καλημέρα σας, κυρία Σμιθ. Καλώς ήρθατε. Μπορώ να δω την ταυτότητά σας ή το διαβατήριό σας, παρακαλώ? Βεβαίως, ορίστε το διαβατήριό μου. Ευχαριστώ. Ας επιβεβαιώσουμε την κράτησή σας. Ναι, βλέπω ότι έχετε ένα δίκλινο δωμάτιο για 3 διανυκτερεύσεις. Ναι, σωστά. Η συνολική τιμή είναι 270 ευρώ. Πώς θα θέλατε να πληρώσετε? Μπορώ να πληρώσω με κάρτα? Βεβαίως. Δεχόμαστε όλες τις πιστωτικές και χρεωστικές κάρτες. Ωραία. Η πληρωμή ολοκληρώθηκε. Ορίστε η απόδειξή σας και το κλειδί του δωματίου σας. Ευχαριστώ. Το πρωινό περιλαμβάνεται στην τιμή, σωστά? Ναι. Σερβίρεται στον πρώτο όροφο από τις 7 έως τις 10. Πολύ ωραία. Τι άλλες παροχές έχει το ξενοδοχείο? Έχουμε δωρεάν Wi-Fi, γυμναστήριο, σάουνα και μία μεγάλη εξωτερική πισίνα. Τέλεια. Μπορώ να έχω ένα επιπλέον μαξιλάρι στο δωμάτιο? Βεβαίως. Θα σας φέρουμε ένα αμέσως. Ευχαριστώ πολύ. Και κάτι άλλο? Προσφέρετε μεταφορά προς το αεροδρόμιο? Ναι, έχουμε υπηρεσία μεταφοράς. Κοστίζει 40 ευρώ και μπορείτε να την κλείσετε όποτε θέλετε. Ωραία, θα το σκεφτώ. Θα ήθελα επίσης να κλείσω ένα ταξί για αργότερα. Θέλω να πάω στον Παρθενώνα. Φυσικά. Τι ώρα το χρειάζεστε? Στις 12 παρακαλώ. Τέλεια. Θα το κανονίσω. Ευχαριστώ πολύ. Μπορείτε να μου προτείνετε μια όμορφη περιοχή για ποτό το βράδυ? Ναι. Το μοναστηράκι είναι πολύ ωραίο μέρος με πολλά μπαρ και θέα στην Ακρόπολη. Τέλεια. Ευχαριστώ πολύ για τη βοήθεια. Παρακαλώ. Καλή διαμονή. Η κράτηση. Το όνομα. Η ταυτότητα. Το διαβατήριο. Το δωμάτιο. Το πρωινό. Η τιμή. Πληρωμή. Η κάρτα. Η απόδειξη. Το ξενοδοχείο. Το Wi-Fi. Το γυμναστήριο. Η σάουνα. Η πισίνα. Το μαξιλάρι. Η μεταφορά. Το αεροδρόμιο. Το ταξί. Ο Παρθενώνας. Η περιοχή. Το ποτό. Η θέα. Καλός, καλή, καλό. Ωραίος, ωραία, ωραίο. Δωρεάν. Βεβαίως. Σωστός, σωστή, σωστό. Συνολικός, συνολική, συνολικό. Οργανώνω. Πληρώνω. Δέχομαι. Ολοκληρώνω. Σερβίρω. Περιλαμβάνω. Χρειάζομαι. Κλείνω. Φέρνω. Κανονίζω. Προτείνω. Ευχαριστώ. Βοηθάω. Καλωσορίζω. Hello and welcome to my channel. Today you will learn the names of many countries, languages, and nationalities in Greek. You will also see many useful expressions and sentences to use in everyday life. Watch the lesson every day to quickly learn all the words and phrases and improve your Greek.
Don't forget to like the video, subscribe to my channel, and take a look at my other lessons. Thank you for your support. Let's get started. Αυστρία. Αυστρία. Βέλγιο. Βέλγιο. Βουλγαρία. Βουλγαρία. Γαλλία. Γαλλία. Γερμανία. Γερμανία. Δανία. Δανία. Ελλάδα. Ελλάδα. Ισπανία. Ισπανία. Ιταλία. Ιταλία. Πολωνία. Πολωνία. Πορτογαλία. Πορτογαλία. Σουηδία. Σουηδία. Φινλανδία. Φινλανδία. Ρουμανία. Ρουμανία. Τουρκία. Τουρκία. Ρωσία. Ρωσία. Ουκρανία. Ουκρανία. Κίνα. Κίνα. Ιαπωνία. Ιαπωνία. Καναδάς. Καναδάς. Μεξικό. Μεξικό. Βραζιλία. Βραζιλία. Σερβία. Σερβία. Αγγλία. Αγγλία. Ηνωμένο Βασίλειο. Ηνωμένο Βασίλειο. Ηνωμένο Βασίλειο. Σκωτία. Σκωτία. Αμερική. Αμερική. Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. ΗΠΑ. ΗΠΑ. Ολλανδικά. Ολλανδικά. Γαλλικά. Γαλλικά. Γερμανικά. Γερμανικά. Ιταλικά. Ιταλικά. Αγγλικά. Αγγλικά. Ελληνικά. Ελληνικά. Πορτογαλικά. Πορτογαλικά. Σερβικά. Σερβικά. Κινέζικα. Κινέζικα. Βουλγαρικά. Βουλγαρικά. Ρωμανικά. Ρωμανικά. Ισπανικά. Ισπανικά. Φινλανδικά. Φινλανδικά. Σουηδικά. Σουηδικά. Πολωνικά. Πολωνικά. Ρωσικά. Ρωσικά. Τουρκικά. Τουρκικά. Ιαπωνικά. Ιαπωνικά. Now you will see many nationalities in Greek in masculine and feminine gender. Remember, the masculine form will be written and spoken first, then the feminine. Each form will be mentioned twice, and it is good for you to repeat as well to help you remember all the forms more quickly. Watch the video every day and you will see that very soon you will know all the nationalities in Greek.
If you enjoy the lesson so far, don't forget to like the video and subscribe to my channel so you can get more Greek lessons. Click on the bell to get notification. Thank you for your support. Αυστριακός. Αυστριακός. Αυστριακή. Αυστριακή. Βέλγος. Βέλγος. Βελγίδα. Βελγίδα. Βούλγαρος. Βούλγαρος. Βουλγάρα. Βουλγάρα. Γάλλος. Γάλλος. Γαλλίδα. Γαλλίδα. Γερμανός. Γερμανός. Γερμανίδα. Γερμανίδα. Δανός. Δανός. Δανέζα. Δανέζα. Έλληνας. Έλληνας. Ελληνίδα. Ελληνίδα. Ισπανός. Ισπανός. Ισπανίδα. Ισπανίδα. Ιταλός. Ιταλός. Ιταλίδα. Ιταλίδα. Πολωνός. Πολωνός. Πολωνή. Πολωνή. Πορτογάλος. Πορτογάλος. Πορτογαλίδα. Πορτογαλίδα. Σουηδός. Σουηδός. Σουηδέζα. Σουηδέζα. Φινλανδός. Φινλανδός. Φινλανδί. Φινλανδί. Ρουμάνος. Ρουμάνος. Ρουμάνα. Ρουμάνα. Τούρκος. Τούρκος. Τουρκάλα. Τουρκάλα. Ρώσος. Ρώσος. Ρωσίδα. Ρωσίδα. Ουκρανός. Ουκρανός. Ουκρανή. Ουκρανή. Κινέζος. Κινέζος. Κινέζα. Κινέζα. Ιάπωνας. Ιάπωνας. Ιαπωνίδα. Ιαπωνίδα. Καναδός. Καναδός. Καναδί. Καναδί. Μεξικανός. Μεξικανός. Μεξικανή. Μεξικανή. Βραζιλιάνος. Βραζιλιάνος. Βραζιλιάνα. Βραζιλιάνα. Σέρβος. Σέρβος. Σέρβα. Σέρβα. Άγγλος. Άγγλος. Αγγλίδα. Αγγλίδα. Σκοτσέζος. Σκοτσέζος. Σκοτσέζα. Σκοτσέζα. Αμερικανός. Αμερικανός. Αμερικανίδα. Αμερικανίδα. Let's also see some useful phrases and sentences in Greek to better understand the use of words in context. Don't forget to leave me a comment below where you are from and what foreign languages you speak. I look forward to reading your comments. Είμαι Έλληνας. Είμαι Έλληνας. Είμαι Ελληνίδα. Είμαι Ελληνίδα.
Είμαι ξένος. Είμαι ξένος. Είμαι ξένη. Είμαι ξένη. Μιλάω μόνο αγγλικά. Μιλάω μόνο αγγλικά. Δεν μιλάω ελληνικά. Δεν μιλάω ελληνικά. Μιλάτε ελληνικά. Μιλάτε ελληνικά. Συγγνώμη, δεν καταλαβαίνω. Συγγνώμη, δεν καταλαβαίνω. Δεν άκουσα τι είπατε. Δεν άκουσα τι είπατε. Από πού είσαι? Από πού είσαι? Από πού είστε? Από πού είστε? Είμαι από την Ελλάδα. Είμαι από την Ελλάδα. Είμαι από το Βέλγιο. Είμαι από το Βέλγιο. Είμαι από τον Καναδά. Είμαι από τον Καναδά. Μιλάω Ιταλικά, Ισπανικά και Αγγλικά. Τώρα μαθαίνω ελληνικά. Μιλάω Ιταλικά, Ισπανικά και Αγγλικά. Τώρα μαθαίνω ελληνικά. Δεν μιλάω καλά ελληνικά ακόμα. Δεν μιλάω καλά ελληνικά ακόμα. Δεν μιλάω καθόλου ελληνικά, λυπάμαι. Δεν μιλάω καθόλου ελληνικά, λυπάμαι. Η μητρική μου γλώσσα είναι τα γαλλικά. Η μητρική μου γλώσσα είναι τα γαλλικά. Μαθαίνω ελληνικά γιατί μου αρέσει πολύ η Ελλάδα. Μαθαίνω ελληνικά γιατί μου αρέσει πολύ η Ελλάδα. Πόσες γλώσσες μιλάς? Πόσες γλώσσες μιλάς? Μιλάω 3 γλώσσες, γερμανικά, αγγλικά και ελληνικά. Μιλάω 3 γλώσσες, γερμανικά, αγγλικά και ελληνικά. Θέλω να μάθω ισπανικά. Θέλω να μάθω ισπανικά. Ο φίλος μου είναι από την Ιταλία, αλλά ζει στη Γαλλία. Ο φίλος μου είναι από την Ιταλία, αλλά ζει στη Γαλλία. Η μητέρα μου είναι Πολωνή, αλλά ο πατέρας μου είναι Τούρκος. Η μητέρα μου είναι Πολωνή, αλλά ο πατέρας μου είναι Τούρκος. Που έμαθες ελληνικά? Που έμαθες ελληνικά? Τα Ιαπωνικά είναι δύσκολη γλώσσα, αλλά πολύ ενδιαφέρουσα. Τα Ιαπωνικά είναι δύσκολη γλώσσα, αλλά πολύ ενδιαφέρουσα. Μου αρέσουν πολύ τα Ιταλικά. Μου αρέσουν πολύ τα Ιταλικά. Σπούδασα στη Σουηδία και έμαθα λίγα Σουηδικά. Σπούδασα στη Σουηδία και έμαθα λίγα Σουηδικά. Στη Γερμανία μιλάνε γερμανικά. Στη Γερμανία μιλάνε γερμανικά. Στο Μεξικό μιλάνε ισπανικά. Στο Μεξικό μιλάνε ισπανικά. Στον Καναδά κάνει κρύο. Στον Καναδά κάνει κρύο. Στην Ελλάδα ο καιρός είναι πολύ καλός. Στην Ελλάδα ο καιρός είναι πολύ καλός. Στην Αγγλία βρέχει πολύ συχνά. Στην Αγγλία βρέχει πολύ συχνά. Μιλάω τέλεια αγγλικά. Μιλάω τέλεια αγγλικά. Δεν καταλαβαίνω τίποτα. Δεν καταλαβαίνω τίποτα. Μιλάτε πολύ γρήγορα και δεν καταλαβαίνω, συγγνώμη. Μιλάτε πολύ γρήγορα και δεν καταλαβαίνω, συγγνώμη. Μιλήστε πιο αργά παρακαλώ για να σας καταλάβω.
Μιλήστε πιο αργά παρακαλώ για να σας καταλάβω. Η γλώσσα. Η γλώσσα. Η ξένη γλώσσα. Η ξένη γλώσσα. Μου αρέσει να μαθαίνω ξένες γλώσσες. Μου αρέσει να μαθαίνω ξένες γλώσσες. Δεν μου αρέσουν οι ξένες γλώσσες. Δεν μου αρέσουν οι ξένες γλώσσες. Καταλαβαίνω τα ελληνικά, αλλά δεν μπορώ να μιλήσω ακόμα. Όταν έρθει η στιγμή να μιλήσω, ξεχνάω τα πάντα και μπλοκάρω. Καταλαβαίνω τα ελληνικά, αλλά δεν μπορώ να μιλήσω ακόμα. Όταν έρθει η στιγμή να μιλήσω, ξεχνάω τα πάντα και μπλοκάρω. Καταλαβαίνω τα ελληνικά, αλλά δεν μπορώ να μιλήσω ακόμα. Όταν έρθει η στιγμή να μιλήσω, ξεχνάω τα πάντα και μπλοκάρω. Βοηθήστε με παρακαλώ. Βοηθήστε με παρακαλώ. Χρειάζομαι βοήθεια. Χρειάζομαι βοήθεια. Αεροδρόμιο. Αεροδρόμιο. Αεροπλάνο. Αεροπλάνο. Αεροπορική εταιρεία. Αεροπορική εταιρεία. Αεροσυνοδός. Αεροσυνοδός. Διάδρομος. Διάδρομος. Επιβίβαση. Επιβίβαση. Οδηγίες ασφαλείας. Οδηγίες ασφαλείας. Χειραποσκευή. Χειραποσκευή. Πτήση. Πτήση. Έξοδος κινδύνου. Έξοδος κινδύνου. Θέση. Κάθισμα. Θέση. Κάθισμα. Αριθμός θέσης. Αριθμός θέσης. Σειρά. Σειρά. Ζώνη ασφαλείας. Ζώνη ασφαλείας. Πετώ. Πετάω. Πετώ. Πετάω. Απογειώνομαι. Απογειώνομαι. Προσγειώνομαι. Προσγειώνομαι. Αναταράξεις. Αναταράξεις. Πιλότος. Πιλότος. Προσδένομαι. Προσδένομαι. Μάσκα οξυγόνου. Μάσκα οξυγόνου. Κάρτα επιβίβασης. Κάρτα επιβίβασης. Ταυτότητα. Ταυτότητα. Διαβατήριο. Διαβατήριο. Βαλίτσα. Βαλίτσα. Επιβάτης. Επιβάτησα. Επιβάτης. Επιβάτησα. Πύλη. Πύλη. Προτεραιότητα. Προτεραιότητα. Αφίξεις. Αφίξεις. Αναχωρήσεις. Αναχωρήσεις.
η Αλεπού και το Σταφύλι. Μια φορά και έναν καιρό, σε ένα όμορφο δάσος, ζούσε μια πονηρή Αλεπού. Μια μέρα, η Αλεπού περπατούσε στο δάσος και πεινούσε πολύ. Έψαχνε φαγητό παντού, αλλά δεν έβρισκε τίποτα. Ξαφνικά, είδε ένα αμπέλι γεμάτο ώριμα και ζουμερά σταφύλια. Τα σταφύλια ήταν ψηλά, κρεμασμένα από ένα κλαδί. Η Αλεπού πλησίασε και σκέφτηκε «Αυτά τα σταφύλια φαίνονται πολύ νόστιμα. Πρέπει να τα φτάσω». Η Αλεπού πήδηξε μια φορά, αλλά δεν τα έφτασε. Πήδηξε ξανά, πιο ψηλά, αλλά και πάλι δεν τα έφτασε. Πήδηξε και τρίτη φορά, αλλά τα σταφύλια ήταν πολύ μακριά. Η Αλεπού σταμάτησε και είπε δεν πειράζει, τα σταφύλια είναι ξινά». Και έφυγε. Πεινασμένη, αλλά γεμάτη περηφάνεια. Το ηθικό δίδαγμα της ιστορίας. Όταν δεν μπορούμε να έχουμε κάτι, συχνά λέμε ότι δεν το θέλουμε. Now you will hear the words of the story and see their translation into English. Repeat the words to help you remember them and practice your pronunciation. Don't forget to subscribe to my channel to learn Greek for free. Thank you. Μια φορά και έναν καιρό. Το δάσος. Η Αλεπού. Περπατώ. Πεινάω. Το φαγητό. Ξαφνικά. Βλέπω. Το αμπέλι. Γεμάτο. Ώριμο. Ζουμερό. Το σταφύλι. Το κλαδί. Πλησιάζω. Σκέφτομαι. Πηδάω. Σταματάω. Λέω. Ξινό. Φεύγω. Το ηθικό δίδαγμα. Μπορώ. Έχω. Θέλω. Υπερηφάνεια. Δεν πειράζει. Η προσπάθεια. Το ύψος. Δύσκολο. Χαμηλό. Ψηλό. Κουράζομαι. Το στόμα. Το ζώο. Η πείνα. Το τέλος. Απογοητεύομαι. Ο καρπός. Το εμπόδιο. Αποδέχομαι. Η επιθυμία. Μάταιο. Το μήνυμα. Η αποτυχία. Καταφέρνω. Συνεχίζω. Εξηγώ. Πονηρό. Η ιστορία του λιονταριού και του ποντικού. Μία φορά και έναν καιρό, σε ένα μεγάλο δάσος, ένα λιοντάρι κοιμόταν κάτω από ένα δέντρο. Ένας μικρός ποντικός περνούσε από εκεί και κατά λάθος πάτησε την ουρά του λιονταριού. Το λιοντάρι ξύπνησε θυμωμένο και έπιασε τον ποντικό με τα μεγάλα του νύχια. «Θα σε φάω», είπε το λιοντάρι. «Σε παρακαλώ, μη με φας», απάντησε ο ποντικός. «Μια μέρα μπορεί να σε βοηθήσω κι εγώ». Το λιοντάρι γέλασε με τα λόγια του ποντικού, αλλά τον άφησε ελεύθερο. Μετά από λίγες μέρες, το λιοντάρι έπεσε σε μία παγίδα. Ήταν δεμένο με σχοινιά και δεν μπορούσε να φύγει. Ο ποντικός άκουσε τις κραυγές του λιονταριού και έτρεξε να τον βοηθήσει. Με τα μικρά του δόντια έκοψε τα σχοινιά και το λιοντάρι απελευθερώθηκε. «Σε ευχαριστώ, μικρέ μου φίλε», είπε το λιοντάρι. Από εκείνη τη μέρα έγιναν καλοί φίλοι. Now you will hear the words of the story and see their translation into English. Repeat the words to help you remember them and practice your pronunciation. Don't forget to subscribe to my channel to learn Greek for free. Thank you. Το λιοντάρι, ο ποντικός, το δάσος, το δέντρο, η ουρά, τα νύχια, η παγίδα, τα σχοινιά, η κραυγή, ο φίλος η φίλη, κοιμάμαι, περνάω, πατάω, ξυπνάω, πιάνω, τρώω, παρακαλώ, βοηθάω, γελάω, αφήνω, κόβω, απελευθερώνω, θυμωμένος, θυμωμένη, θυμωμένο, μικρός, μικρή, μικρό,
μεγάλος, μεγάλη, μεγάλο, ελεύθερος, ελεύθερη, ελεύθερο, καλός, καλή, καλό, μια φορά και έναν καιρό, σε παρακαλώ, σε ευχαριστώ. Η χελώνα και ο λαγός. Μια φορά και έναν καιρό, σε ένα όμορφο λιβάδι, ζούσαν μια χελώνα και ένας λαγός. Ο λαγός ήταν πολύ γρήγορος και καφιόταν συνεχώς για την ταχύτητά του. «Κανείς δεν μπορεί να με νικήσει σε έναν αγώνα δρόμου», έλεγε περήφανος. Η χελώνα, που ήταν αργή αλλά σοβαρή, του είπε «Θέλεις να κάνουμε έναν αγώνα?» Ο λαγός γέλασε δυνατά. «Εσύ δεν έχεις καμία ελπίδα να με νικήσεις». Παρόλα αυτά, δέχτηκε την πρόκληση και οι δύο ξεκίνησαν τον αγώνα. Ο λαγός έτρεξε τόσο γρήγορα που άφησε τη χελώνα πολύ πίσω. Σκέφτηκε ότι είχε αρκετό χρόνο και αποφάσισε να ξαπλώσει κάτω από ένα δέντρο για να ξεκουραστεί. Η χελώνα όμως δεν σταμάτησε. Προχωρούσε αργά αλλά σταθερά. Όταν ο λαγός ξύπνησε, είδε τη χελώνα να περνάει τη γραμμή του τερματισμού. Η χελώνα είχε κερδίσει. Ο λαγός έμαθε ότι η υπομονή και η επιμονή είναι πιο σημαντικά από την ταχύτητα. Now you will hear the words of the story and see their translation into English. Repeat the words to help you remember them and practice your pronunciation. Don't forget to subscribe to my channel to learn Greek for free. Thank you. Η χελώνα, ο λαγός, το λιβάδι, ο αγώνας δρόμου, η ταχύτητα, η ελπίδα, η πρόκληση, η γραμμή του τερματισμού, η υπομονή, η επιμονή, ζω, καυχιέμαι, νικώ, λέω, γελάω, δέχομαι, ξεκινάω, τρέχω, ξαπλώνω, ξεκουράζομαι, προχωρώ, γρήγορος, γρήγορη, γρήγορο, αργός, αργή, αργό, περήφανος, περήφανη, περήφανο, σοβαρός, σοβαρή, σοβαρό, σταθερός, σταθερή, σταθερό, μια φορά και έναν καιρό. Παρόλα αυτά. Welcome to today's video on my channel. In this lesson, we'll focus on improving your listening comprehension with Vasilis' diary. You'll hear about the main activities Vasilis does during the week and his plans for the future. To make it easier for you, you'll see visual hints that match the audio. Your task is to listen carefully, take notes of the important details, and answer the questions at the end. Once you've completed the exercise, you'll have the chance to watch and listen to the recording again, with Greek subtitles. This way, you can check your understanding and improve your skills even further. Don't forget to subscribe to my channel for more free Greek lessons, including vocabulary, grammar, listening, and reading practice. Let's get started. Το ημερολόγιο του Βασίλη. Τη Δευτέρα ξύπνησα νωρίς το πρωί, πριν πάω στο ξενοδοχείο που δουλεύω. Απόλαυσα ένα γρήγορο καφέ και μία φέτα μαύρο ψωμί με μέλι. Στη δουλειά είχα πολλούς πελάτες και συγκεκριμένα μία γαλλική οικογένεια. Ήταν πολύ ενδιαφέρον γιατί είχα την ευκαιρία να μιλήσω στα γαλλικά μαζί τους. Οι άνθρωποι ήταν πολύ ευγενικοί και μου μιλούσαν σιγά και καθαρά. Ήμουν χαρούμενος που έκανα εξάσκηση γαλλικών. Το βράδυ σχόλασα στις 9 και γύρισα σπίτι. Έφτιαξα μία σαλάτα, έκανα μπάνιο και κοιμήθηκα. Την Τρίτη έφαγα τυρόπιτα για πρωινό και ήπια πολύ ωραίο καφέ στην καφετέρια δίπλα στο σπίτι μου. Δεν πήγα στη δουλειά γιατί είχα ρεπό. Μετά πήγα στη λαϊκή και αγόρασα χταπόδι, φρούτα και λαχανικά. Ξόδεψα περίπου 20 ευρώ. Το μεσημέρι έφαγα μαζί με τους γονείς μου. Μετά πήγα σπίτι, έβλεπα σειρές στο Netflix και ξεκουραζόμουν. Την Τετάρτη ήμουν πρωινή βάρδια και σχόλασα στις 5:30 το απόγευμα. Μετά τη δουλειά πήγα γυμναστήριο και έκανα προπόνηση για 1 ώρα περίπου. Το βράδυ ξεκουράστηκα.
Την Πέμπτη έκανα μία βόλτα στο πάρκο με τη φίλη μου, την Ελένη. Είμαστε μαζί 5 χρόνια και πλέον συγκατοικούμε. Ήπιαμε καφεδάκι και μετά πήγα δουλειά μέχρι το βράδυ. Την Παρασκευή καθαρίσαμε το σπίτι με την Ελένη. Σκουπίσαμε, σφουγγαρίσαμε και μαγειρέψαμε παστίτσιο. Ήταν κουραστική ημέρα. Το βράδυ όμως πήγαμε σινεμά και είδαμε πολύ ωραία ταινία. Φυσικά πήραμε popcorn και κοκακόλα. Γυρίσαμε σπίτι αργά κατά τις 12 και κοιμηθήκαμε. Το Σάββατο δούλεψα διπλή βάρδια γιατί ένας συνάδελφός μου πήρε αναρωτική άδεια και μόνο εγώ μπορούσα να τον καλύψω. Εξάλλου θα πάρω κανονική άδεια σε λίγες μέρες και θα πάμε στην Ιταλία με την Ελένη. Μας αρέσει πολύ να ταξιδεύουμε στο εξωτερικό και έχουμε επισκεφθεί πολλές χώρες μαζί. Την Κυριακή πήγαμε βόλτα στην παραλία το πρωί και ήπιαμε φυσικό χυμό πορτοκάλι. Μετά γυρίσαμε σπίτι και προετοιμάσαμε κάποια ρούχα για το ταξίδι μας. Θέλουμε όλα να είναι τέλεια. Πού δουλεύει ο Βασίλης? Έχει σχέση ο Βασίλης ή είναι ελεύθερος? Πού θα πάει στην επόμενη άδεια? Μιλάει καμία ξένη γλώσσα? Τι αγόρασε ο Βασίλης στο ρεπό του? Το ημερολόγιο του Βασίλη. Τη Δευτέρα ξύπνησα νωρίς το πρωί, πριν πάω στο ξενοδοχείο που δουλεύω. Απόλαυσα ένα γρήγορο καφέ και μία φέτα μαύρο ψωμί με μέλι. Στη δουλειά είχα πολλούς πελάτες και συγκεκριμένα μία γαλλική οικογένεια. Ήταν πολύ ενδιαφέρον γιατί είχα την ευκαιρία να μιλήσω στα γαλλικά μαζί τους. Οι άνθρωποι ήταν πολύ ευγενικοί και μου μιλούσαν σιγά και καθαρά. Ήμουν χαρούμενος που έκανα εξάσκηση γαλλικών. Το βράδυ σχόλασα στις 9 και γύρισα σπίτι. Έφτιαξα μία σαλάτα, έκανα μπάνιο και κοιμήθηκα. Την Τρίτη έφαγα τυρόπιτα για πρωινό και ήπια πολύ ωραίο καφέ στην καφετέρια δίπλα στο σπίτι μου. Δεν πήγα στη δουλειά γιατί είχα ρεπό. Μετά πήγα στη Λαϊκή και αγόρασα χταπόδι, φρούτα και λαχανικά. Ξόδεψα περίπου 20 ευρώ. Το μεσημέρι έφαγα μαζί με τους γονείς μου. Μετά πήγα σπίτι, έβλεπα σειρές στο Netflix και ξεκουραζόμουν. Την Τετάρτη ήμουν πρωινή βάρδια και σχόλασα στις 5:30 το απόγευμα. Μετά τη δουλειά πήγα γυμναστήριο και έκανα προπόνηση για μία ώρα περίπου. Το βράδυ ξεκουράστηκα. Την Πέμπτη έκανα μία βόλτα στο πάρκο με τη φίλη μου, την Ελένη. Είμαστε μαζί 5 χρόνια και πλέον συγκατοικούμε. Ήπιαμε καφεδάκι και μετά πήγα δουλειά μέχρι το βράδυ. Την Παρασκευή καθαρίσαμε το σπίτι με την Ελένη. Σκουπίσαμε, σφουγγαρίσαμε και μαγειρέψαμε παστίτσιο. Ήταν κουραστική ημέρα. Το βράδυ όμως πήγαμε σινεμά και είδαμε πολύ ωραία ταινία. Φυσικά πήραμε popcorn και κοκακόλα. Γυρίσαμε σπίτι αργά κατά τις 12 και κοιμηθήκαμε. Το Σάββατο δούλεψα διπλή βάρδια γιατί ένας συνάδελφός μου πήρε αναρωτική άδεια και μόνο εγώ μπορούσα να τον καλύψω. Εξάλλου θα πάρω κανονική άδεια σε λίγες μέρες και θα πάμε στην Ιταλία με την Ελένη. Μας αρέσει πολύ να ταξιδεύουμε στο εξωτερικό και έχουμε επισκεφθεί πολλές χώρες μαζί. Την Κυριακή πήγαμε βόλτα στην παραλία το πρωί και ήπιαμε φυσικό χυμό πορτοκάλι. Μετά γυρίσαμε σπίτι και προετοιμάσαμε κάποια ρούχα για το ταξίδι μας. Θέλουμε όλα να είναι τέλεια. Πού δουλεύει ο Βασίλης? Σε ένα ξενοδοχείο, στη ρεσεψιόν. Έχει σχέση ο Βασίλης, είναι ελεύθερος. Έχει σχέση 5 χρόνια με την Ελένη. Πού θα πάει στην επόμενη άδεια? Στην Ιταλία με την Ελένη. Μιλάει καμία ξένη γλώσσα? Ναι, μιλάει γαλλικά. Τι αγόρασε ο Βασίλης στο ρεπό του? Κταπόδι, φρούτα και λαχανικά από τη Λαϊκή.